Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια εισαγωγή στη τεχνολογία του Internet of Things και θα μάθουμε πώς να συνδέουμε με τη χρήση του Bluetooth το κινητό ή το tablet μας με το Arduino. Κατόπιν θα δημιουργήσουμε μια εφαρμογή στο κινητό μέσω της οποίας θα μπορούμε να ενεργοποιούμε δύο λαμπάκια LED. Μέχρι στιγμής έχουμε μάθει την επικοινωνία μεταξύ του Arduino και του υπολογιστή με την εντολή Serial. Εδώ τα πράγματα θα είναι λίγο πιο πολύπλοκα, καθώς θα χρειαστεί να φτιάξουμε μια ολόκληρη εφαρμογή για να επικοινωνεί το tablet με το Arduino. Και έτσι θα μπορούμε να ελέγχουμε τα δύο λαμπάκια LED. Για αυτή την κατασκευή θα χρειαστούμε δύο λαμπάκια LED, πράσινο και κόκκινο, δύο μεγάλες αντιστάσεις 4,7 και 2,2 kΩ και δύο μικρές αντιστάσεις 220 Ω. Καλώδια σύνδεσης ή jumper wires, πλακέτα δοκιμών ή breadboard, μικροελεγκτής Arduino Uno και την πλακέτα για τη σύνδεση με Bluetooth HC06. Ας παρατηρήσουμε την πλακέτα σύνδεσης με το Bluetooth. Όπως βλέπουμε έχει 4 pin. Το πρώτο είναι η τροφοδοσία 5V, το VSS, το επόμενο είναι η γείωση GND και έχουμε ακόμα δύο πινάκια, το TXD και το RXD που είναι υπεύθυνα για την επικοινωνία με το Arduino. Το ένα είναι πομπός, transmitter και το άλλο δέκτης, receiver. Κατασκευάζουμε το κύκλωμα όπως φαίνεται στο σχεδιάγραμμα. Όταν κοιτάμε μια συνδεσμολογία, για να μπορούμε να διαβάσουμε την διάταξή της, πρέπει να ξεκινήσουμε από τις γειώσεις, όπου και καταλήγουν όλες οι διακλαδώσεις του κυκλώματος. Πάμε να προγραμματίσουμε το Arduino. Για να βοηθηθείτε, μπορείτε να ανοίξετε παράλληλα και τον βοηθητικό οδηγό της δραστηριότητας. Προσοχή! Τη στιγμή που φορτώνουμε τον κώδικα στο Arduino, καλό είναι να μην έχουμε συνδεδεμένα τα RXD και τα TXD, γιατί δεν θα λειτουργήσει σωστά η επικοινωνία μεταξύ Arduino και υπολογιστή. Σχετικά με τον κώδικα που ανεβάζουμε στο Arduino, αυτό που χρειάζεται να εξηγήσουμε είναι ότι προκειμένου να μπορέσουμε να χειριστούμε την πλακέτα Bluetooth, θα χρησιμοποιήσουμε την αντίστοιχη βιβλιοθήκη. Οι βιβλιοθήκες είναι κάτι πολύ χρήσιμο στον προγραμματισμό του Arduino. Μια βιβλιοθήκη δεν είναι τίποτα περισσότερο από έναν έτοιμο κώδικα, τον οποίο χρησιμοποιούμε ολόκληρο ή μέρος αυτού για τις ανάγκες του δικού μας κώδικα. Φορτώνουμε τον κώδικα στο Arduino και συνδέουμε εκ νέου τα καλώδια RXD και TXD. Και έτσι αρχίζει η επικοινωνία μεταξύ του Arduino και του Bluetooth module. Πάμε να κατασκευάσουμε το κύκλωμά μας. Πρώτα βάζουμε τα δύο λεντάκια, το πράσινο και το κόκκινο. Στη συνέχεια τους βάζουμε και τις αντιστάσεις τους 220 Ω για να τα προφυλάξουμε. Στη συνέχεια βάζουμε τη μεγάλη αντίσταση 4,7 kΩ με το ένα πόδι πάνω στη γείωση. Στη συνέχεια, στο άλλο άκρο της αντίστασης 4,7 kΩ συνδέουμε ένα καλωδιάκι το οποίο θα συνδεθεί με το RXD του Bluetooth module. Επίσης, στην ίδια σειρά συνδέουμε και την 2,2 kΩ με μία απέναντι σειρά. Στη συνέχεια, από εδώ θα πάρουμε το TXD από το Arduino. Άρα αυτό συνδέεται στο Bluetooth module και αυτό στο Arduino. Και τώρα πάμε να συνδέσουμε το Bluetooth module και το Arduino. Το πρώτο πινάκι του Bluetooth module το συνδέουμε με την τροφοδοσία των 5V του Arduino. Το επόμενο στη γείωση του Arduino. Το καλωδιάκι από πριν την αντίσταση 2,2 kΩ συνδέεται με το TX του Arduino. Το καλωδιάκι που είναι ανάμεσα στις δύο μεγάλες αντιστάσεις συνδέεται με το RXD του Bluetooth module. Και χρησιμοποιούμε ακόμα ένα καλώδιο για να συνδέσουμε το TXD του Bluetooth module με το RX του Arduino. Στη συνέχεια συνδέουμε τη γείωση του Arduino με τη γείωση του breadboard. Τώρα πάμε να συνδέσουμε τα δύο καλωδιάκια των δύο LED. Το κόκκινο στο 2 και το πράσινο στο 3. Η κατασκευή μας είναι έτοιμη. Πάμε να δούμε τον κώδικα που θα φορτώσουμε στο Arduino. Στην αρχή του προγράμματος ορίζουμε τη μεταβλητή data που θα χρησιμοποιείται για την επικοινωνία με το Bluetooth module. Παρατηρήστε ότι είναι δηλωμένη ως χαρακτήρας και όχι ως ακέραιος. Στη συνέχεια, μέσα στο setup, εγκαθιστούμε την επικοινωνία με το serial begin με το monitor. Θέτουμε ως εξόδους το pin 2 και το pin 3 που πάνε στα λεντάκια και στη συνέχεια, μέσα στη λούπα χρησιμοποιούμε δύο if. Στο πρώτο if ελέγχουμε εάν μας έρχεται τιμή από το Bluetooth module. Στο δεύτερο if ελέγχουμε ποια από τις 4 τιμές μας έρχεται από το Bluetooth module. Η μεταβλητή data μπορεί να πάρει 4 τιμές, 11 ή 10, 21 ή 20, για τις αντίστοιχες 4 καταστάσεις που μπορούν να πάρουν τα δύο LED. Ελέγχουμε τον κώδικα για σφάλματα και τον φορτώνουμε στο Arduino. Τώρα περνάμε στο τελευταίο και πιο ενδιαφέρον μέρος αυτού του βίντεο, που είναι ο σχεδιασμός της δικιάς μας εφαρμογής στο App Inventor. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε μια εφαρμογή με δύο κουμπιά on-off για κάθε LED και ένα κουμπί σύνδεσης που θα ξεκινάει την επικοινωνία με το Arduino. Η δημιουργία ενός app χωρίζεται σε δύο στάδια, στο σχεδιασμό και τον προγραμματισμό. Και μπορούμε να αλλάξουμε το επίπεδο στο οποίο εργαζόμαστε από τα κουμπιά πάνω δεξιά, designer και block αντίστοιχα. Στο σχεδιαστικό επίπεδο ξεκινάμε ορίζοντας πώς θα θέλαμε να είναι η εφαρμογή μας σαν χρήστες. Εκεί εισάγουμε τα στοιχεία τα οποία θα προγραμματίσουμε στη συνέχεια στο προγραμματιστικό επίπεδο πατώντας το κουμπί Blocks. Το γεγονός αυτό καθιστά υποχρεωτική την έναρξη της δημιουργίας του app από το σχεδιασμό.
Εδώ είμαστε στο κομμάτι του σχεδιασμού που έχουμε σχεδιάσει πώς θέλουμε να φαίνεται η εφαρμογή μας και πατώντας πάνω δεξιά το blocks γυρνάμε στα block των εντολών. Μπροστά το interface μας είναι πάρα πολύ απλό. Εδώ είναι το κουμπί που ξεκινάει ο διάβλος επικοινωνίας με το Bluetooth module και έχουμε δύο κουμπιά για κάθε LED. Ένα για να τα ανάβει και ένα για να τα σβήνει. Για το κόκκινο και το πράσινο LED αντίστοιχα. Τώρα πατάμε πάνω δεξιά το κουμπάκι blocks για να δούμε πώς φαίνονται οι εντολές από μέσα. Εδώ βλέπουμε τις 4 εντολές για τα κουμπιά. Οι 11 και οι 10 είναι άναμα και κλείσιμο του ενός LED, 21 και 20 είναι το άναμα και το κλείσιμο του άλλου LED. Αυτή η μεγάλη εντολή ελέγχει την επικοινωνία μεταξύ της εφαρμογής και του Bluetooth module. Υπάρχουν σαφείς οδηγίες στον οδηγό του μαθήματος, αλλά θα σας συμβούλευα πριν τις διαβάσετε να κάνετε κάποιες τυφλές δοκιμές μόνοι σας, προσπαθώντας να παρατηρήσετε τα αποτελέσματα. Μπορείτε να αλλάξετε τα χρώματα των κουμπιών ή και το μήνυμα Connected που εμφανίζεται στην οθόνη. Ακόμα μπορείτε να προσπαθήσετε να διαγράψετε κάτι ώστε η εφαρμογή να μην δουλεύει και έτσι να κατανοήσετε καλύτερα τη λειτουργία κάθε εντολής. Θυμηθείτε, δεν υπάρχει άλλος τρόπος να καταλάβουμε τη λειτουργία εκτός εάν δοκιμάζουμε μία μόνο αλλαγή κάθε φορά. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι δεν χαλάμε τον ήδη υπάρχοντα κώδικα και πιο βασικό, θα είμαστε σίγουροι κάθε φορά ότι αυτό που πειράξαμε επηρεάζει το αποτέλεσμα. Για να ανεβάσουμε την εφαρμογή στο tablet ή στο κινητό μας, από το μενού του App Inventor πηγαίνουμε Connect AI Companion. Τώρα επιλέγουμε τη συσκευή στην οποία θα φορτώσουμε την εφαρμογή μας. Εμείς έχουμε αυτό το tablet. Στο tablet μας πρέπει να έχουμε κατεβασμένη την εφαρμογή MIT App Inventor 2. Εκεί πέρα επιλέγουμε να κάνουμε scan το QR code και σκανάρουμε το QR code από την οθόνη του υπολογιστή. Στη συνέχεια μας βγάζει το μήνυμα ότι συγχρονίστηκαν και πλέον μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την εφαρμογή από το tablet μας. Όταν η εφαρμογή ανοίγει, βλέπουμε τα 4 κουμπιά που έχουμε προγραμματίσει και το κουμπί σύνδεσης Press to connect with Bluetooth device. Το tablet μας συνδέθηκε με το Arduino και πλέον ο υπολογιστής μας δεν χρειάζεται άλλο. Πάμε τώρα να ενεργοποιήσουμε τα Bluetooth για να συνδεθεί το tablet με το Arduino. Επιλέγουμε την συσκευή HC06 και στη συνέχεια πατάμε το μπλε κουμπί Press to connect with Bluetooth device. Επιλέγουμε πάλι τη συσκευή HC06. Και πάνω εμφανίζεται το μήνυμα Connected. Πατώντας το κουμπί On, ανοίγουμε το κόκκινο λεντάκι. Πατώντας το κουμπί Off, το σβήνουμε και το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και για το πράσινο. Αυτή ήταν η εφαρμογή μας. Αυτό που μάθαμε σε αυτό το βίντεο είναι η επικοινωνία μεταξύ συσκευών ή αλλιώς Internet of Things. Στη δική μας κατασκευή δημιουργήσαμε την επικοινωνία μεταξύ 3 συσκευών. Του tablet, του Arduino και του HC06 Bluetooth module. Καλώς ήρθατε στον κόσμο του Internet of Things ή αλλιώς διαδίκτυο των πραγμάτων.